Πες να το κοίτα. Σου γραμμάω. Θα σπλάει στα αρχίδια και πονάει. Σπράει το γαμμάρα. Αν είναι άγγιζε ίσως κοινές αγώνας θα μου πέρες πίσω με κάνει κεράκι. Αστείο είναι το άσο. Σ' αρέσει μαλάκα, έτσι, όλες το ίδιο λένε. Ναι, σολάρες. Τώρα το παραδέχεις του πασάδερφε. Από όσο Δάνιελ είναι μαλάκα και υπογραμματική δεν ξέρεις τα αρχίδια. Δεν έκανες με τον πισοβούλο. Λείψε μου τα αρχίδια. Δεν έχεις. Δεν σου βάλω το λείψεις. Προχτές ακούω. Γαμιέσαι. Του λέει ποιος γαμιέται με ποιον μάνα. Δεν ακούω τίποτα βρήκε. Εσύ με τον Ηλία τρίπον. Άμα σε γαμίσεις σαν μόνο, να σε πω. Άντε βρε μαλάκα. Που έκανε η Καραγκιόζη σούπερ επίθεση μέσα στην καυλαφτάρια του να πούμε και κολυμπούς ηλίθιες. Το μάλλον βγάζει την καημένη, θα σκάσει. Γι' αυτό η Καραγκιόζη έχει χέρι είναι μαλάκα. Ηλίθιες. Ομοίωμα είναι μαλάκα. Σαν ομοίωμα του Μαντάν Τισό να πούμε. Εσύ είσαι μοντά. Αν έχετε μονάρα στο διάπλατα να κάνω κοβολμή ηλίθιες. Βγάλω το γαμμένο το σταράκι. Ναι μαλάκα, σου πόσο ένα κλεινέξ χωρίο με τον κόλο σου να γίνει το ωραίο. Να κατουράς προκτούς του. Σε γαμίσω με σουρέτσι μαλάκα. Τσουρέ, άρα δεν έχεις πολύ. Δώσε, δώσε, δώσε. Μετά τον λόγο μου σου κάνει ναι, αυτό σου κορδεύει. Έλα βρε Λίδη, τραβάς το χέρι του τρόλου. Όχι, όχι, αδερφή μου. Αδερφή μου. Το υδραγωγείο. Δεν μπορείς να πεις. Εκεί είναι κοιμάσαι γιατί του κάνει ωραία. Άντε, το θυμούμε. Δεν μας Τον διώχνουν. πούλο. Δεν θα διώχνουμε, πάρ' το πουλο ρε μα. Άντε, έλα τέλος.